Και να περάσουμε, κυρίες και κύριοι, στο στούτιο μας, καθώς σήμερα θα μας απασχολήσει η κατάρρευση του Hedge Fund Archegos Capital. Θα πάμε να δούμε μαζί με τον κύριο Κωνσταντίνο Μπρατσιάκο, ο οποίος είναι Managing Director της Virtue Financial Services. Θα πάμε να δούμε μαζί του τις συνέπειες αυτής της κατάρρευσης, καθώς και τις τράπεζες οι οποίες εμπλέκονται. Κύριε Μπρατσιάκο, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κυρία Ρουσιά. Καλημέρα και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, όπως αναφέραμε, θα μας απασχολήσει η κατάρρευση του Hedge Fund Archegos. Να κάνουμε αρχή έτσι μία σύντομη περιγραφή με το τι συνέβη, κύριε Μπρατσιάκο. Σωστά. Ουσιαστικά το Hedge Fund, το συγκεκριμένο, όπως και τα περισσότερα Hedge Fund, λειτουργούν με στόχο τις υψηλότερες δυνατές αποδόσεις, χρησιμοποιώντας τη μόχλευση. Δηλαδή τον δανεισμό πάνω στα υπάρχοντα κεφάλαιά τους. Για να πούμε σε απόλυτα μεγέθη, το Hedge Fund Archegos είναι ένα fund το οποίο ήταν της τάξης των 10 δις και ουσιαστικά η μόχλευση την οποία έπαιρνε ήταν 3 με 10 φορές τα λεφτά του. Άρα άνοιγε θέσεις της τάξης των 30 έως και 100 δις δολαρίων. Αυτό τι σημαίνει, έτσι για να δώσουμε λίγο και να το κάνουμε και λίγο πιο απλό και για τους τηλεθεατές. Εάν ένα fund έχει 100 ευρώ, 100 δολάρια και επενδύσει σε κάποια προϊόντα ή σε κάποια assets και πάρει μια απόδοση 5%, αυτό σημαίνει ότι θα βγάλει μια απόδοση 5% επί των κεφαλαίων του. Αν όμως αυτά τα κεφάλαια τα μοχλεύσει και ενός δανειστεί, και από τα 100 ευρώ ουσιαστικά πάρει θέσεις οι οποίες είναι 1.000 ευρώ, ουσιαστικά το 5% στα 1.000 ευρώ είναι 50 ευρώ η απόδοση. 50 όμως στα 100 που έχει κεφάλαιο το fund. Άρα μιλάμε ότι η απόδοση εκτοξεύεται από το 5 στο 50. Αυτή είναι η θετική πλευρά και βέβαια αυτό είναι το προσδοκόμενο για όλα αυτά τα hedge fund. Υπάρχει όμως και αντίστροφη πλευρά του νομίσματος, όπου μία πτώση π.χ. 20% στο κεφάλαιο των 100 ευρώ σημαίνει 20% απώλειες και άρα μας μένουν άλλα 80 ευρώ. Μία πτώση 20% στα 1.000 σημαίνει ότι ουσιαστικά είναι απώλεια 100 ευρώ, άρα σημαίνει ότι χάσαμε όλο μας το κεφάλαιο. Κάτι τέτοιο λοιπόν συνέβη και στο Hedge Fund Archegos, το οποίο ουσιαστικά χρησιμοποίησε τη μιμόχλευση σε πολύ μικρές, σε συγκεκριμένο όμως αριθμό εταιριών. Αυτό ήταν το δεύτερο λάθος εντός εισαγωγικών που έγινε από το συγκεκριμένο fund, ότι δεν είχε ανοίξει την παλέτα των επενδυτικών του επιλογών, στοχεύοντας σε κάποιες συγκεκριμένες εταιρείες οι οποίες έκαναν ένα τεράστιο ράλι το τελευταίο τρίμηνο και αποκομώντας βέβαια κάποια κέρδη από αυτήν την άνοδο, αλλά ουσιαστικά αυτά διαγράφησαν εν μία νυχτή με την πτώση που έγινε το τελευταίο δεκαήμερο. Και στη συνέχεια αυτό επιδεινώθηκε ακόμη περισσότερο όταν οι τράπεζες, οι οποίες ουσιαστικά είχαν δώσει αυτό το leverage, αυτήν την μόχλευση, αυτό το δανεισμό, φτάνοντας τα κεφάλαια του fund να μηδενίσουν σχεδόν, προέβησαν σε βίες πωλήσεις μετοχών, άρα ουσιαστικά πίεσαν ακόμα περισσότερο τις λίγες αυτές μετοχές στις οποίες ήταν επενδυμένο το fund. Κύριε Μπρατσιάκο, ποιες μετοχές επλήγησαν περισσότερο? Κοιτάξτε, οι μετοχές οι οποίες είχε επενδύσει το Archegos ήταν κυρίως η CBS, η Viacom CBS και το Discovery, καθώς και κανένα δύο κινέζικες σε μικρότερες θέσεις τύπου Baidu, οι οποίες όμως ήταν και πολύ μεγαλύτερες, και η Tencent. Αλλά εκεί πέρα σαφώς οι τριγμοί και οι πιέσεις ήταν πολύ μικρότερες, καθώς ήταν πολύ μεγαλύτερες οι εταιρείες. Αναφέρουμε όμως και τις τράπεζες οι οποίες εμπλέκονται σε αυτό. Ναι, αυτό είναι το άλλο μεγάλο θέμα. Ποιες τράπεζες εμπλέκονται? Οι δύο οι οποίες φαίνεται να έχουν τις μεγαλύτερες απώλειες είναι η Credit Suisse και η Nomura, οι οποίες ενδέχεται να γράψουν απώλειες άνω των 2-3 δις η κάθε μία. Είχαμε και άλλες τράπεζες όπως η Goldman Sachs και η Morgan Stanley, οι οποίες όμως προέβησαν γρήγορα σε ρευστοποιήσεις των μετοχών τις οποίες είχαν σαν εγγύηση, άρα νομίζω ότι ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν πιο prudent, πιο έτσι επιμελείς στην διαχείριση του ρίσκου το οποίο ανέλαβαν και γι' αυτό και ουσιαστικά βγήκανε χωρίς κάποιες σημαντικές απώλειες.
Χθες βγήκε και η Mitsubishi, η οποία ανέφερε ότι και αυτή έχει εμπλοκή στην υπόθεση αυτή του Archegos, οπότε μένει να δούμε λίγο τα νούμερα στους ισολογισμούς όταν θα ανακοινώσουν οι τράπεζες το προσεχές διάστημα. Mm-hmm. Κύριε Μπρατσιάκο, να αναφέρουμε όμως και τις συνέπειες που μπορεί να έχει αυτή η κατάρρευση και στην χρηματιστηριακή αγορά. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, καθώς αυτή τη στιγμή με αυτή την κατάρρευση ουσιαστικά χτύπησε καμπανάκι στο risk management πολλών τραπεζών, οι οποίες είχαν επενδύσει αρκετά σε αυτό το κομμάτι τα τελευταία χρόνια. Έχουν γίνει πολύ πιο αυστηρές, πολύ πιο αυστηροί οι κανόνες στις τράπεζες όσον αφορά τις δανειοδοτήσεις, όσον αφορά τα προϊόντα τα οποία μπορούν να επενδύσουν οι διάφοροι πελάτες τους και το ρίσκο το οποίο αναλαμβάνουν. Οπότε μια τέτοια κατάρρευση δημιουργεί πάλι έτσι ένα ερωτηματικό στο κατά πόσο αυτοί οι μηχανισμοί λειτουργήσαν και τι πήγε λάθος. Συνεπώς, αφενός μπορεί να έχουμε κάποια άλλα funds τα οποία είναι και αυτά υπερδανισμένα και για τα οποία να σφίξουν εντός εισαγωγικών τα λουριά, άρα να μειωθεί το leverage το οποίο έχουν αυτή τη στιγμή. Αυτό τι σημαίνει? Ότι οι θέσεις τις οποίες έχουν αυτά τα fund θα πρέπει να ρευστοποιηθούν. Και ένας άλλος κίνδυνος που είναι ίσως ακόμη μεγαλύτερος είναι ότι σε πολλά από αυτά τα funds, γιατί δεν μιλάμε για ένα και δύο, αλλά μιλάμε για εκατοντάδες funds, είναι οι επενδυτές οι οποίοι επενδύουν και οι οποίοι, βλέποντας ένα τέτοιο γεγονός, πιθανώς αποσύρουν κάποια κεφάλαια. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτά τα funds, λειτουργώντας όπως είπαμε με τη μόχλευση, εάν ένα fund των 100 ευρώ αποσύρουν οι επενδυτές τα 20, και αυτό είναι μοχλευμένο 5 φορές, αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αποσύρει 100 ευρώ από την αγορά, να προβεί δηλαδή σε πολλαπλάσιες πωλήσεις του χαρτοφυλακίου του. Οπότε το ερώτημα είναι κατά πόσο υπάρχουν άλλα fund τα οποία θα μπουν στο μικροσκόπιο και ποιες ρευστοποιήσεις πιθανώς γίνουν και σε κάποιες άλλες μετοχές στο μέλλον στο πλαίσιο αυτό του μεγαλύτερου ελέγχου που μπορεί να δημιουργηθεί αφορμής δοθήσεις από αυτή την κατάρρευση. Mm-hmm. Και αυτό, κύριε Μπρατσιάκο, μας φέρνει έτσι και στη μνήμη διάφορες καταστάσεις από την οικονομική κρίση του 2008. Θα μπορούσαμε να το παρομοιάσουμε έτσι με την κατάρρευση της Lehman Brothers. Σωστά, σωστά το λέτε. Ουσιαστικά αυτό το οποίο έρχεται στη μνήμη είναι το 2008, που τότε είχαμε πάλι τις τράπεζες στο επίκεντρο με τις τυπλοποιήσεις των στεγαστικών δανείων, ουσιαστικά στεγαστικά δάνεια και μάλιστα στην πορεία όλο και χαμηλότερης φερεγγιότητας τυπλοποιούνταν, γίνονταν ένα πακέτο, βγαίναν νέα ομόλογα πάνω σε αυτά τα δάνεια και στη συνέχεια τα ομόλογα αυτά επανατυπλοποιούνταν και πουλούνταν ξανά και βγαίναν καινούργια ομόλογα. Είχαμε δηλαδή μια μορφή και εκεί μόχλευσης, leverage, η οποία ουσιαστικά οδήγησε σε αυτό το ντόμινο, όπου όταν πέσει το πρώτο δισκάκι, στη συνέχεια ακολουθούν και τα υπόλοιπα, καθώς έχει γίνει αρχή. Mm-hmm. Σαφέστατα, βέβαια, από τότε η αγορά έχει αλλάξει πάρα πολύ. Έχουν αλλάξει οι όροι κεφαλαιακής επάρκειας των τραπεζών και στην Αμερική και στην Ευρώπη. Έχουμε τους κανόνες της Βασιλείας, οι οποίοι έχουν τεθεί σε εφαρμογή. Έχουμε στην Ευρώπη την MiFID 2, η οποία είχαμε τη MiFID 1, πήγαμε στη MiFID 2, η οποία ορίζει κανόνες όσον αφορά και την χρηματιστηριακή λειτουργία και τις επιμέρους αγορές. Και σίγουρα το μέγεθος εδώ είναι μετρήσιμο και σαφώς δεν έχουμε ένα ντόμινο πολλών funds τα οποία σκάνε το ένα πίσω από το άλλο. Νούμερα αυτού του μεγέθους των 2 δις, ναι μεν είναι σημαντικά για τις επιμέρους τράπεζες, αλλά σίγουρα δεν αποτελούν τριγμό για τα θεμέλια του τραπεζικού συστήματος. Mm-hmm. Μάλιστα, κύριε Μπρατσιάκο. Θα έλεγα, mm-hmm. και απλά να κλείσω ότι περισσότερο θα έλεγα ότι λίγο μας επαναφέρει στην πραγματικότητα, καθώς είδαμε το τελευταίο διάστημα και άλλα fund, όπως το ARK fund, το οποίο βγήκε στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος, παρουσιάζοντας πολύ υψηλές αποδόσεις εν μέσω πανδημίας,
και παίρνοντας αρκετά υψηλά ρίσκα, άρα κινητοποιώντας τους επενδυτές στο να πάρουν υψηλότερα ρίσκα ίσως από ό,τι αντιλαμβάνονται ή από ό,τι πιστεύουν ότι παίρνουν. Μάλιστα. Κύριε Μπρατσιακού, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Νομίζω και εμείς και οι τηλεθεατές έχουμε έτσι αντιληφθεί πλήρως το θέμα της σημερινής μας ημέρας. Ανανοούμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Τετάρτη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια έχουμε. Καλή συνέχεια και σε εσάς.